παγώνει. Είναι 2 φορές πιο αποδοτικό γιατί σφραγίζει την πόρτα σας και από τις δύο πλευρές. Χρησιμοποιήσαμε το πιστολάκι για να δείτε πόσο αέρας διαρκέται κάτω από την πόρτα. Εγκαταστήσαμε το έξυπνο αεροστόπ για να δημιουργήσουμε μια αεροστεγή σφράγιση. Κοιτάξτε, δεν περνάει τίποτα. Το έξυπνο αεροστόπ είναι πολύ εύκολο στην εγκατάσταση. Απλά σύρτε το κάτω από την πόρτα. Είναι τόσο εύκολο. Το έξυπνο αεροστόπ εφαρμόζεται σε οποιαδήποτε πόρτα ή παράθυρο. Κόψτε τις άκρες του βραχίωνα σε όποιο μέγεθος επιθυμείτε. Βάλτε το μέσα στο κάλυμα και σύρτε το κάτω από την πόρτα. Απλά κλείστε την πόρτα σας για αεροστεγή σφράγιση. Τηλεφωνήστε τώρα για να το παραγγείλετε. Εξοικονομήστε χρήματα χρησιμοποιώντας το έξυπνο αεροστόπ. Τα κοινά αεροστόπ θέλουν συνεχή ρύθμιση. Τι ταλαιπωρία! Το έξυπνο αεροστόπ κινείται μαζί με την πόρτα. Το έξυπνο αεροστόπ σφραγίζει τα κενά σε όλες σχεδόν τις πόρτες και σε κάθε πάτωμα. Ξύλο, πλακάκι, μουσαμά και κυλάει εύκολα και στο χαλί. Εφαρμόζεται και σε παράθυρα. Οι ευέλικτοι βραχίονες διπλής όψης μπλοκάρουν τη ροή του αέρα, δημιουργώντας αεροστεγή σφράγιση. Χρησιμοποιήστε το έξυπνο αεροστόπ στην εξώπορτά σας για να μπλοκάρετε τον κρύο αέρα και το χιόνι. Μονώστε γκαράζ και υπόγεια. Κρατήστε μακριά οσμές και θόρυβο. Τις ζεστές μέρες το έξυπνο αεροστόπ σφραγίζει μέσα στο χώρο το φροσερό αέρα, μειώνοντας έτσι το λογαριασμό του air condition. Έτσι